οι 5 δυνάμεις της ψυχής τις παίρνει μαζί του ο κεκοιμημένος, όχι ο κοιμόμενος ρε που το έγραψες που να σε πάρει ευχή ρε, να πάρει. Είναι κοιμισμένος, είναι κεκοιμημένος. Ακούει, βλέπει, ρωτά για τον κεκοιμημένο. Βεβαίως ακούει. Συγγνώμη, εσείς όταν κοιμάστε, ακούετε. Ακούετε. Και βλέπετε μια χαρά. Αλίμονο. Λοιπόν, ο κεκοιμημένος μπορεί να πεθαίνει, αλλά τι πεθαίνει. Πεθαίνει το σώμα. Οι 5 αισθήσεις, οι 5 δυνάμεις της ψυχής είναι ολοζώντανες και μάλιστα όταν έχει πεθάνει το σώμα, οι 5 δυνάμεις της ψυχής έχουν πολλαπλάσια δύναμη, γιατί έχουν ελευθερωθεί από την ύλη του σώματος. Και ακούει και βλέπει και αισθάνεται. Αν είναι δίκαιος, η χαρά του είναι πολλαπλάσια. Που βλέπει τους φίλους του, τους κεκοιμημένους να είναι μέσα στον παράδεισο. Άσε το γεγονός που είναι συνεχώς γνωριμίες εκεί μέσα. Δηλαδή να έρθει η ώρα που αν πάω στον παράδεισο, θα πάω να έβρω τον Άγιον Ιάκωβον, τον Άγιον Ευμένιον, θα πάω να έβρω τον πατέρα μου, τη μάνα μου, τη στετέ μου, τη μυροφόρα, και αφού τελειώσω με τους γνωστούς, που πόσοι είναι, 50, 100, 200, μετά να γνωρίσουμε τον Απόστολο Ανδρέα, να γνωρίσουμε τον Απόστολο Φίλιππο, να γνωρίσουμε τον Άγιο Λουκά που ζωγράφησε την Παναγία μας, τον Άγιο Λάζαρο που έκαμνα την πανήγυρη του τόσα χρόνια στη Λάρνακα που ήμουν, τον Άγιο Νεόφυτο που έχω το όνομα του. Είναι έτσι. Όλους αυτούς που μνημόνευες, Πάτερ, θα έρθουν να σε έβρουν, αν είναι στη ζωή την αιώνια, στον παράδεισο. Πάτερ μου, Κωνσταντίνε, σε ευχαριστώ που με μνημόνευες. Μα ποιος είσαι? Είμαι ο τάδε Ακατσότης. Κατάλαβες. Άρα είναι μια συνεχής κοινωνία, επικοινωνία και μεταξύ των κεκοιμημένων των δικαίων, επαναλαμβάνω, που είναι στο φως του Χριστού, αλλά και με τον ίδιο τον Χριστό, που λειτουργά συνεχώς και είμαστε μέσα στο φως του, που είναι γεμάτο πληροφορίες, γνώσεις. Άρα είναι μια ζωή πολύ πολύ πιο ενεργή από ό,τι είναι αυτή που ζούμε εδώ. Εδώ έχουμε τις καχυποψίες μας, τις πονηρίες μας, τις ιδιοτέλειες μας. Πάντοτε έχουμε στο πίσω μέρος του εγκεφάλου κάτι δεύτερο και τρίτο. Εκεί είμαστε απλοί. Απλοί, γιατί ο Θεός μας είναι απλός. Έτσι. Είναι πολύ δυναμική σχέση αυτή. Αν νομίζουν μερικοί ότι είμαστε κοιμισμένοι. Όχι. Και σκεφτείτε, αυτά που σας είπα ισχύουν για τους δικαίους, που είναι στον παράδεισο, στην αιώνια ζωή. Οι κολλασμένοι, και αυτοί παραμένουν οι δυνάμεις της ψυχής τους, πολλαπλάσια δυνατές. Αν έχουν εδώ 5 ενοχές και 5 κακίες, εκεί είναι 55 οι ενοχές, 55 οι κακίες. Και λέει και η γερόντισσα Σαγαλαχτία που τα είδε με τα μάτια, «Ω, πάτερ μου, έλα από εδώ, έλα ο πατέρας του φιδία μας, του Ευρωβουλευτή. Έτσι, καθίστε πάτερ μου. Έτσι εδώ μπροστά να σας δουν να πάρουμε καμιά ψήφο. Έτσι. Είναι ο πατέρας του φιδία, από το TikTok. Έτσι. Πάτερ Κυπριανός. Λοιπόν, αγαπημένος ιερέας και αυτόν τέκνον της καρδιάς μας. Είπα τέκνον, συγκινήθηκα τώρα. Πες μου καμιά μπελάρα να μου περάσει. Αυτά. Λοιπόν, και λέει η γερόντισσα Γαλαχτία, το καλό μου που είναι καλό των μνημονικών. Ακόμα. Αυτοί που είναι, λέει, στην κόλαση, έχουν τόσο ανεπτυγμένη τη συνείδηση τους και τις δυνάμεις της ψυχής τους,
Τα κιάγια δηλαδή, τα κιάγια έλεγε είναι τα μάτια της ψυχής, ο νους. Βλέπουν τους δικαίους που καλοπερνούν. Και αυτοί λέει σκάζουν που την ζήλια τους, που την κακία τους. Μα φοβερό πράγμα τούτο. Το περιγράφει, πάρτε το βιβλίο «Η Γαλακτεία», να το δείτε που το γράφει μέσα. Και τα είδε με τα μάτια της αυτά τα πράγματα. Δεν μπορούν να χαρούν με τη χαρά των άλλων. Αυξάνουν οι ενοχές τους, οι κακίες τους, οι πίκρες τους. Δεν θέλουν να επικοινωνήσουν με κανένα. Φύγετε, αφήστε με μόνο μου, εγώ θα κάνω παρέα με τον πόνο μου. Τέτοια κακία, τέτοια μοναξιά. Εάν αυτά τα σκεφτούμε, και τα θετικά και τα αρνητικά που είπα, και τα της κολάσεως και τα του παραδείσου, σκεφτείτε τι μεγάλο δώρο είναι η Ανάσταση του Χριστού. Πώς τελειώνουν όλες οι ακολουθίες της εβδομάδας της Διακαινησίμου. Η Διακαινήσιμος είναι η εβδομάδα από την Κυριακή του Πάσχα μέχρι την Κυριακή του Θωμά. Αναστάσου Ιησούς από του τάφου, έδωκεν ημίν την αιώνια ζωή και το μέγα έλεος. Να έχουμε μια αιώνια ζωή. Να μην περιοριστεί στα 40, 50, 80 χρόνια, 100. Έτσι είναι. Αλλά πρέπει να μάθουμε να κοινωνούμε και μια προϋπόθεση, μάλλον η κατεξοχήν προϋπόθεση της τακτικής Θείας Κοινωνίας είναι η συγχώρηση, είναι η συμφιλίωση. Όταν έχουμε δυσκολία, για οποιοδήποτε λόγο, ξεκινούμε που είναι καιροί. Όπως σας είπα, απογράφουμε το όνομά του στην πρόθεση των ιερέων μας. Και έτσι δυναμώνει και η πρόθεση η δική μας. Να πω, Δεσπότη μου, επειδή εδώ λέει δεν πρέπει να κοινωνούμε μέχρι να συμφιλιωθούμε. Μπορεί να μην υπάρξει από την άλλη πλευρά συμφιλίωσης. Αλλά εμείς μέσα μας, καταρχήν η συμφιλίωση. Για συγκεκριμένη λέξη, ναι. Να το... Λοιπόν, η συμφιλίωση είναι εσωτερική κατάσταση. Μάλιστα. Εγώ το μετέφρασα. Όχι, καλά που λες εδώ. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος να μην θέλει, ο Χαράλαμπος να μην θέλει με τίποτε να συμφιλιωθεί μαζί μου. Εγώ όμως να έχει μαλακώσει η καρδιά μου. Να τον αγαπώ. Να πηγαίνω στην λειτουργία και το πρώτο πρόσωπο το οποίο προσεύχομαι να είναι ο Χαράλαμπος. Να πάει να κοινωνήσεις. Κατάλαβες. Άσε δε που όταν κοινωνάς να μνημονεύεις αυτούς τους οποίους μέσα σου, όπως περιμένεις να πας να κοινωνήσεις. Αυτούς οι οποίοι έχουν το πρόβλημα, το αισθηματικό να πούμε μαζί σου. Τα ονόματα τους τα μικρά. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Ανοίγει μετά. Θα δεις το Χαραλάμπι, άμα το κάνεις τούτο με δύναμη ψυχής, θα δεις το Χαραλάμπι να σε πάρει τηλέφωνο, να έρθει κοντά σου. Έτσι, θα το ζήσετε αυτόν το θαύμα. Πολλοί που μου λένε, μα έχεις δυνατή πίστη, ναι. Λέω τους είναι αποτέλεσμα εμπειρίας. Δεν είναι μόνο επειδή την κληρονόμησα που τη γιαγιά μου και που τη μάνα μου τη μηγιά. Είναι και η κληρονομικότητα. Μια δύναμη. Αλλά καλλιέργησα το. Πώς το καλλιέργησα. Εγώ που είμαι θυμωθιάρης, που είμαι απότομος, πώς τους επίκρανα. Πώς με επικράνα που μου ανταποδώσαν. Έλεγα τους 2, έλεγα μου 22. Και μπροστά μου και πίσω μου. Εγώ ξεκίνουν να προσεύχομαι με το όνομα τους. Ξαφνικά τι έβλεπα. Έβλεπα ότι ο Χαράλαμπος για τον οποίο έλεγα του εγώ έναν, έλεγε μου 21, ξαφνικά πήρε με τηλέφωνο, Δεσπότη μου, τι κάνεις, καιρό να μιλήσουμε. Αν είπαμε και καμιά κουβέντα, συγχώραμε. Και τότε καταλάβαινα ότι δεν είναι η δύναμή μου, δεν είναι η προσευχή μου, είναι ο Χριστός μου που έκαμε τη δουλειά. Αλλά έπρεπε και εγώ να κάνω ένα βήμα, ρε παιδί. Μια προσευχή.
έναν κερί ναυτούμενο. Έτσι.